Κι εγώ πήρα λίγο τα πάντα. Κάνει έτσι. Ρε μαλάκα, Κώστα είσαι σοβαρός. Έχεις ανοιχτά κλιπς. Τι έγινε? Είδα ένα λέιζερ. Οκ. Οκ, μαλάκες είναι κάτι πίσω μας. Τα βάζω αυτά. Στον κόλλο σου. Τα βάζω αυτά. Έλα, έχουμε αρκετά. Πες μου τι ρε ρε, άντε γαμηθείτε, δικό μου. Όχι, δικό μου. Ρε βλάκα, χάνει μάλλον. Χάρα στο βάλει. Πώς ακούστηκε μέσα από το Αου, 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 μπι, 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 ου. Τι ήταν αυτό? Άνοιξε να μη σου γαμίσω, άνοιξε. Ναι, το πω. Θέλω κι εγώ. Κλείσε. Πού είναι αργύρι. Καλή ησυχία. Δεν μας ακούει. Καλή ησυχία. Κράτα το κάτω. Κράτα το κάτω. Λέγω το σπίτι. Δεν μας ακούει. Είμαστε πολύ καλά κρυμμένοι, δεν μας έχει δει. Μαλάκα, τι ωραία, τι κόβρει ακόμα. Αργύρι, θες πίσω σου. Κάτι ακούω. Τι ακούτε, παιδιά. Κάτι έρχεται. Τι έρχεται, παιδιά. Κοίτα πώς είναι ο βλάκας. Τι είναι αυτό, μαλάκα, ο Σλέντερμαν. Ποιος? Και το μωρό και το πήρε. Μίχκα. Να σου γαμίσω, με τρόμαξες ρε βλάκα. Μαλάκα, δες πως είναι. Let me know. Α, είστε ζωντανοί και οι δύο ακόμα, ωραία, τέλεια. Τον έκανα χέντραμ. Ψηθείτε να πάμε όλοι μαζί πάνω τον και τέσσερις. Έλα, ψηθείτε. Παππού, τον παίρνεις που Παππού, τον παίρνεις. Έλα. Πόνι πάνω στη γη. Ναι, και άρχισε να... Του την πάτησε. Ποιος πέθανε! Τι να δω. Να το σκοτώσω ερωτικά. Τι έχει κλόν εδώ. Μάγκες. Είναι πάνω μου, βοήθεια μου. Τράβα το. Ναι. Ξερνάω. Όχι, τροντάω. Όχι το σπέρμα ρε φίλε. Όλοι εδώ είμαστε.
Πού πήγε. Μπρο, ηρεμήστε. Μπρο. Πώς το κάνω τάξη. Μπρο. Μπρο, μ' Είναι- ακούω. Θα ανέβω πάνω. Τι είναι αυτό, what? Πώς το κάνω τάξη αυτό. Ρε μαλάκα! Το κάνω το σπίτι! Κώστα, για έλα μια εδώ. Είναι απ' έξω ακριβώς. Άι. Χτύπησα. Άι. Όταν συμπαμότε. Μπρο, Ω μαλάκα. Μάγκες. Εντάξει, όλα καλά. Πάνω! Με τα παπιά Πάνω που κάνουμε μη. ακριβώς. Όχι, θα σπάσει. Θα σπάσει. Ρε, μπορεί. Μπορεί! Άμα τη μάνα στην πίστη. Κάνω ρόμπ. Πώς πέσανε. Μαλάκα, αυτό γιατί φωτίζει. Καρότι που είναι στο καρότι. Στο πάτο σου. Πικέτι. Μαλάκα πάνω. Ναι. Ακούς πως ακούγομαι. Μη ρε βλάκα, μη πεθαίνω. Πάμε να το πάμε. Motherfucker, bitch ass motherfucker, tell your ass. You fucking, you are bitch. Δεν νομίζω ότι μας ακούει την πάπια, γιατί την ενοχλήσατε την πάπια. Γέρος! Από την άλλη. Κάτι άλλο θέλουμε. Έλα. Θα είσαι στο διάολο.